Νάτι. Α, στο σπίτι τη βλέπω, Γεια σου, δώστε Τζανούλα. Γεια σου, Έγκη. Άμα την είχα και στο βίντεο wall, τέλεια. Τι κάνεις, Έγκη, λέγε εσύ. Έγκη. Έλα από εδώ να καθίσεις στη θέση. Να αισθάνεσαι ότι είσαι πιο κοντά της και πες της τι κάνεις, πώς είσαι. Έγκη. Μας ακούει. Για ρωτήσέ την, μας ακούει. Μαντουτζόν. Μαντουτζόν είναι, μας ακούει. Ναι. Μαντουτζόν! Τι έχει πάθει, Έγκη, τι της συμβαίνει. Δεν φοράει και τη στολή, Προχώρα, Χριστίνα, πες της, μας ακούει, μας βλέπει, κάτι να έχει συμβαίνει. Έγκη να σηκών. Ωραία, δεν ακούει τώρα η Έγκη ή γενικότερα έχει αυτό το στυλ, ας πούμε, γελάει και τα λοιπά, με ό,τι και του να της λένε. Νομίζω δεν ακούει. Εντυπωσιακή πάντως. Εντυπωσιακότατη, ναι. Και τη βλέπω να είναι πολύ της ενημέρωσης. Είναι γεννημένη για ενημέρωση, η Έγκη. Είναι και περιζήτητη από όλο τον κόσμο, μάλιστα. έτσι. Και είναι σε μεγάλο σταθμό της Αλβανίας. Δεν έχει κάνει μεγάλο το είναι σταθμό. Είναι σε κεντρικό δελτίο, Ανίτα. Μάλιστα. Του σταθμού που είναι. Κεντρικό δελτίο. Έχει ανεβάσει τα νούμερα στα ύψη. Καθαρίζει. Για δώσε άλλη μία ψηλή. Έγκη Μαντουτζόν. Μαντουτζόν. Δεν Μαντουτζόν, άντε γεια. Δεν πάω περιμένω την Έγκη. Θα σε καλέσω εγώ μετά πάλι όταν θα την ξαναέχουμε. Λοιπόν, γεια σου Έγκη, για το κούρασε το θέμα. Ποιος ξέρει, άρα γιατί δεν ακούει η Έγκη. Εντάξει, είναι